Πόσα παραδείγματα συγκλονιστικά δεν διαβάζουμε στο συναξάρι της Εκκλησίας μας και ακόμη από πολλά που δεν είναι γραμμένα. Μου ήρθε στη σκέψη σήμερα στην ακολουθία ένα συγκλονιστικό θαύμα που είχε γίνει στον Άγιο Νεκτάριο. Μία από τις παλιές μοναχές που είχαν προλάβει τον Άγιο Νεκτάριο το είχε εμπιστευθεί σε ένα δικό μας πρόσωπο που πήγαινε πολύ συχνά εκεί στο μοναστήρι, μάλιστα ερχόταν από το εξωτερικό, και προσκυνώς είχα προλάβει και εγώ την Βερονίκη την ηγουμένη, που αυτή ήταν 8 χρόνια παράλυτη και ήταν το δεύτερο θαύμα που έκανε ο Άγιος Νεκτάριος μετά την κοίμησή του. Το πρώτο θαύμα ήταν όταν τον αλλάξανε εδώ στο Αρετέιο, όταν εκοιμήθηκε τον αλλάξανε, δίπλα του ένας παράλυτος, και όπως ακούμπησαν τη φανέλα του επάνω στο κρεβάτι, ο παράλυτος σηκώθηκε. Ήταν το πρώτο θαύμα. Το δεύτερο ήταν στην Αγία Τριάδα που έκανε σε έναν αστυνομικό, δεν θυμάμαι αυτό ακριβώς την περίπτωση, το θαύμα αυτό που το έκανε. Και το τρίτο ήταν με τη Βερονίκη, την οποία εγώ την πρόλαβα ηγουμένη όταν αυτή έγινε καλά. Μετά την κοίμηση της προηγουμένης κάναν ηγουμένη την Βερονίκη που την πρόλαβα, νέος τότε κληρικός. Αυτή ήταν 8 χρόνια παράλυτη. Και όταν ανεβάζανε το λείψανο επάνω με τα πόδια από κάτω, από την παραλία στο μοναστήρι, με τα πόδια ανέβασαν τον Άγιο και χτυπούσαν πένθυμα οι καμπάνες, αυτή έκλαιγε που δεν μπορούσε η καημένη να προσκυνήσει το λείψανο του πνευματικού της πατέρα. Και όταν φτάσανε λίγο πριν κάτω από την τελευταία στροφή που θα στρίβανε για το μοναστήρι, ακούει τη φωνή του. Βερονίκη, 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 3 φορές. Ευλόγησον, λέει, γέροντα, σήκω παιδί μου, λέει, βγες στο μπαλκόνι να με δεις που με φέρνουν. Και ό του παραδόξου θαύματος σηκώνεται, ήταν και μόνη της, δεν είχε κανέναν μέσα εκεί την ώρα, όλες ήταν στην εκκλησία που περιμέναν το λείψανο. Σηκώνεται και βγαίνει στο μπαλκόνι. Και καταλαβαίνετε την έκπληξη των μοναζουσών όταν την είδαν να τρέχει στην εκκλησία. Αυτή, σας είπα, το λέω και να τριχιάζω, την πρόλαβα εγώ ηγουμένη τη Βερονίκη. Μια άλλη λοιπόν από τις παλιές μοναχές είπε σε αυτό το γνωστό μας το πρόσωπο που πήγαινε πολύ συχνά και προσκυνούσε εκεί όταν ερχόταν από το εξωτερικό, επαναλαμβάνω, για να προσκυνήσει τον Άγιο Νεκτάριο. Το άκουσε λοιπόν από αυτή την μοναχή που μήνες είχαν περάσει μετά την κοίμηση του Αγίου Νεκταρίου και ένας επίσκοπος που αυτή από διάκριση δεν ανέφερε το όνομά του, αφού πήγε προσκύνησε, έκανε τρεσάγιο, προσκύνησε τον τάφο του, είπε στις μοναχές εκεί που ήταν πολύ λυπημένες, πικραμένες, και είπε 2 λόγια παρηγορητικά. Λέει, εσείς πρέπει να χαίρεστε γιατί έχετε μεγάλο μεσίτη στον ουρανό, γιατί ο πνευματικός σας πατέρας για μένα προσωπικά είναι ένας Άγιος άνθρωπος και πιστεύω ότι ο Θεός πάρα πολύ θα τον αντιδοξάσει με σημεία και με θαύματα που σε λίγο θα δείτε. Εγώ, λέει, θα σας πω κάτι τώρα που εκοιμήθηκε, είναι στην άλλη ζωή, που μου το ενεπιστεύθη ο ίδιος ο Άγιος Νεκτάριος, του είχε πει σε αυτόν τον επίσκοπο. Και θα ήθελα να σας παρακαλέσω, προσέχτε το γιατί είναι πάρα πολύ ωφέλιμο. Έχει σχέση με τα λόγια του Χριστού μας. Τούτο το γένος δεν εκπορεύεται, ημί εν προσευχή και νηστεία. Ο διάβολος δεν βλέπει ηλικία. Δεν προσβάλλει μόνο τους νέους σε λογισμούς ακάθαρτους και σε επιθυμίες κακές, αλλά ακόμη και τους γέρους. Θυμάμαι σε ένα από τα μοναστήρια μας, δεν θα αναφέρω σε ποιο, πρόλαβα μια μοναχή, πολύ ενάρετη μοναχή, δηλαδή είχε μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου και όλες οι μοναχές αυτής της μονής είχαν μια ξεχωριστή ευλάβεια για αυτή τη μοναχή. Και μου έλεγε μια από τις αδελφές, τις υπεύθυνες αδελφές της μονής, σαν και αυτή τη γιαγιούλα, σαν και αυτή την αδελφή να είχαμε χίλιες. Ό,τι να τις προσφέρουμε θα τις πάμε το πρωινό της, θα τις πάμε το μεσημεριανό, θα τις πάμε ένα ποτήρι νερό, 1000 ευχές θα μας δώσει.
μας σκλαβώνει με τον τρόπο της, μας σκλαβώνει με την αγάπη της, μας σκλαβώνει με τις ευχές της. Όταν πήγαινα λοιπόν στο μοναστήρι αυτό, το δέρμα ήταν πάνω στα οστά, μετρούσε στα οστά της, ήταν 95 χρονών και μου έλεγε χαϊδευτικά, πατεράκο μου, φαρφάτιασε το κεφαλάκι μου, σταυρώστε μου το κεφαλάκι μου, και έσκυβε το κεφάλι της να τη σταυρώσω. Όταν είχα ακούσει για πρώτη φορά τους λογισμούς που την προσέβαλε ο σατανάς, έφρυξα. Δεν ξανά είχα ακούσει τέτοιους λογισμούς. Είστε μάρτυρες όσοι ακούτε εδώ Σπυρνά κηρύγματα πως αόριστα, γιατί όταν κανείς ομιλεί αόριστα δεν παραβιάζεται το απόρριτο. Και αναφέρω πολλές φορές ορισμένα έτσι παραδείγματα για να βοηθήσω. Τι έχω ακούσει. Μέχρι σήμερα δεν ετόλμησα ποτέ να πω, παρότι δεν λέω ούτε το μοναστήρι, ούτε το άτομο, ούτε το όνομα, όμως δεν ετόλμησα ούτε θα τολμήσω ποτέ να πω αυτούς τους λογισμούς, γιατί ξέρω θα πάθουν αυτοί που θα το ακούσουν μεγάλη ζημιά. Μεγάλη ζημιά. Παρά μόνο είπα όταν άκουσα αυτούς τους λογισμούς, Θεέ μου είπα, Θεέ μου, μέχρι πότε ο άνθρωπος θα βασανίζεται, μέχρι πότε θα πολεμείται από τον διάβολο. Δεν πήρα απάντηση για να σας πω όταν είπα Θεέ μου μέχρι πότε, όμως έδωσα όχι μόνος μου την απάντηση, ήταν και λογικό, αφού βλέπεις ένα χούφταλο, μια ηλικιωμένη 95 χρονών, πόσο περισσότερο θα πήγαινε. Μετά από κάνα 2 χρόνια κοιμήθη. Και είπα μέχρι που να ξεψυχήσει ο άνθρωπος. Μέχρι που να ξεψυχήσει ο άνθρωπος θα πολεμείται. Μου λέγανε για έναν ιερομόναχο, ένα άρετο ιερομόναχο που είχε καλά πνευματικά παιδιά και ήταν στο τέλος του, αυτό ήταν στα 80. Και ήξερε θα πεθάνει, κάλεσε τα παιδιά του, τους ιερείς πνευματικά του παιδιά και το κάνανε ευχέλαιο. Και τους διακόπτει την ώρα του μυστηρίου ο ατιμοθάνατος και λέει παιδιά μου βοηθήστε με, έχω λογισμούς πορνείας, και πέθανε. Βλέπετε ο διάβολος του μόλυνε τη διάνοια, μήπως χαζέψει εκεί, μήπως αρχίσει κανένα διάλογο εκεί και τον κερδίσει από εκεί. Να γιατί όταν έλεγε ο διάβολος στον Μέγα Αντώνιο, Αντώνιο με νίκησες, όχι του λέει, όχι, μέχρι που να ξεψυχήσω δεν μπορώ να πω σε νίκησα. Εάν τελειώσω όπως θέλει ο Θεός και βγει η ψυχή από το σώμα, τότε θα μπορέσω να πω εάν σε νίκησα με τη χάρη του Θεού. Γι' αυτό λέει και μηδένα πρώτο τέλος μακάριζε. Γι' αυτό η Εκκλησία μας εύχεται χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών. Μέχρι το τέλος ο άνθρωπος έχει κίνδυνο, γι' αυτό θα πρέπει να προσέχει. Στο γύραστο λοιπόν ο Άγιος Νεκτάριος ενεπιστεύθη σε αυτόν τον επίσκοπο ότι τον πολέμησε πολύ το δαιμόνιο της πορνείας. Και τι έκανε ο Άγιος Νεκτάριος σε αυτόν τον πόλεμο? Γιατί κανένας δεν μπορεί να κακίσει και να κρίνει άνθρωπο που θα πολεμηθεί. Για τον πόλεμο τον κάνει ο διάβολος. Κατακρίνεται ο άνθρωπος αν θα κάνει συγκατάθεση στον πόλεμο του διαβόλου. Αν δεν κάνει, έχει και στεφάνια, έχει επένους. Πήγε η αδελφή το φαγητό, όταν πήγε το βραδινό βρήκε το μεσημεριανό. Λέει παιδί μου μην φέρνεις φαγητό, δεν έχω ανάγκη φαγητού, έχω ανάγκη προσευχής. Και την άλλη μέρα γονάτισε μπροστά στην ωραία πύλη και με δάκρυα προσευχόταν στο καθολικό της Μονής. Χτυπήσαν την πόρτα του κοιλιού του, δεν τον βρήκαν για να του πάνε και το φαγητό. Τον βρήκαν στην εκκλησία. Λέει σεβασμιότατε, το φαγητό σας πήγε. Αφήστε με παιδιά μου, λέει, δεν έχω ανάγκη τροφής, έχω ανάγκη προσευχής. Όταν ο επίσκοπος διηγήθηκε αυτό που θα ακούσετε, τότε καταλάβανε τι συνέβαινε στον Άγιο εκείνα τα 3 ημερόνυχτα. Πάνε το βράδυ. Ο δε Άγιος, όταν καμιά αδελφή έκανε κανένα σφάλμα, κανένα λάθος, είτε με τη συμπεριφορά της, είτε καμιά ζημιά, τιμωρούσε ο ίδιος τον εαυτόν του.
με αποχή τροφής ή με μετάνοιες που θα έκανε, και έτσι έκανε τις μοναχές να προσέχουν να μην κάνουν λάθη, γιατί ήξεραν αυτός θα τιμωρεί τον εαυτόν του. Και όταν τον είδαν εκεί, ρωτούσε μια την άλλη, πώς έκανες τίποτα εσύ, πώς έκανες τίποτα? Τώρα είστε εντάξει, δεν θα ξαναδοκιμάσετε πόλεμο μέχρι την κοίμησή σας. Και αφού τον χαιρέτησαν, τους χαιρέτησε και εκείνος, έγιναν άφαντοι. Και όταν τους έχασε στο όραμά του, αμέσως ξύπνησε. 3 ημερόνυχτα του έφυγε η κόπωση, του έφυγε η πείνα που είχε, του έφυγε η δίψα που είχε, μα πιο πολύ του έφυγε ο πόλεμος της σαρκός. Και αν θυμάστε από το βίο της Οσίας Μαρίας Αιγυπτίας, τα πρώτα 17 χρόνια πόσο υπέφερε απολογισμός, και μετά τα 17 την απείλαξε ο Θεός από τον πόλεμο της σαρκός, από τους λογισμούς, και μέχρι τα 40 τα υπόλοιπα χρόνια έζησε σε απάθεια. Έτσι λοιπόν και ο Άγιος Νεκτάριος από αυτό το περιστατικό μέχρι την κοίμησή του έζησε σε τελεία απάθεια. Ούτε αλογισμός δεν προσέβαλε, αισχρός λογισμός δεν προσέβαλε το λογισμό του. Γιατί ανέφερα αυτό το συγκλονιστικό παράδειγμα σε αυτό το θέμα που έχουμε απόψε για την προσευχή και την νηστεία? Να ποιους βοηθάει ο Θεός, να ποια νηστεία βοηθάει, να ποια προσευχή βοηθάει.